να υποδεχτώ. Για έλατε μέσα κύριε Κοκκινάκη, τον κύριο Κοκκινάκη και την κόρη του Κάση. Γεια σου Κάση, γεια σας κύριε Κοκκινάκη μου. Τι κάνεις Κάση μου, είσαι καλά? Για περάστε να καθίσεις στον καναπέ μας. Ο κύριος Κοκκινάκης, που εγώ τον λέω Μιχάλη, είναι ο νικητής του Κάτι Ψήνεται της Παρασκευής που μας πέρασε. Δηλαδή της εβδομάδας αυτής. Ο κύριος Κοκκινάκης εμένα με εντυπωσίασε. Πρώτον, γιατί είναι ένας άντρας γύρω στα 45-46 που ξέρει πραγματικά πάρα πολύ να μαγειρεύει, που έχει 5 γυναίκες μέσα στο σπίτι, αν δεν κάνω λάθος, μαζί με τη σύζυγο 5, 4 κόρες, μια σύζυγο, και είναι αυτός που έχει αναλάβει τη μαγειρική του σπιτιού. Αλλά δεν είναι ότι το έχει αναλάβει γιατί λες, ας πούμε, εγώ κάθομαι, οι άλλοι δουλεύουν, δουλεύει, εργάζεται, έχει και πολύ καλή θέση, αλλά είναι του αρέσει του ανθρώπου. Είναι αυτό που λένε, ρε παιδί μου, το χειμεράκι. Πώς έμαθες, Μιχάλη μου, να μαγειρεύεις και πώς έφτασες να αγαπήσεις τη μαγειρική? Αυτό βγήκε με το χρόνο. Η αγάπη μου βγήκε με το χρόνο. Άρχισα να μαγειρεύω στην ηλικία των 17-18 χρονών. Το Κάτι Ψήνεται, πώς πήγες? Στο Κάτι Ψήνεται το έβλεπα και... Όχι μόνο εσύ, όλος ο κόσμος το βλέπει. Έχει κάνει μεγάλη επιτυχία το Κάτι Ψήνεται, πρέπει να πούμε, από πέρσι που ξεκίνησε και συνεχίζει πολύ δυναμικά και φέτος. Και συγκεκριμένα μπορώ να πω ότι ένας συνάδελφός μου, ο Γιάννης, μου λέει, βρε Μιχάλη, εσύ κάνεις τόσα ωραία πράγματα, μας έχεις δείξει και κάποια άλλα. Γιατί δεν πας και εσύ, γιατί δεν κάνεις μια αίτηση? Και έτσι όπως ήμουν στη δουλειά, μετά το πέρας της εργασίας, στέλνω αίτηση και νομίζω μετά από λίγο χρονικό διάστημα με πήραν τηλέφωνο. Να σε ρωτήσω κάτι, έχεις κάθε μέρα όρεξη για μαγειρική? Κάθε μέρα έχω όρεξη για μαγειρική. Κάθε μέρα θέλω να μπαίνω στο ίντερνετ, να παίρνω βιβλία, να διαβάζω. Όμως για να μπορέσω να φτιάξω κάτι θα πρέπει να έχω και ψυχική διάθεση, να έχω και αγάπη, να είμαι καλά μέσα μου. Ιδάλλως δεν θα μου βγει καλό. Πάμε να δούμε το βίντεο από το Κάτι Ψήνεται. Αν και φαινομενικά ήσυχος άνθρωπος ο Μιχάλης, στο σπίτι του έχει ένα ολόκληρο χαρέμ. Εδώ λοιπόν θα σας παρουσιάσω τις γυναίκες ζωής μου, κατά σειρά εμφανίσεως. Εδώ είναι η Ζωή, από εδώ είναι η Κασιανή, εδώ είναι η Ευπραξία και εδώ είναι η Χαρίκλια. Και εδώ βεβαίως είναι η σύζυγός μου, η Σπυρούλα. Μπα, τι κάνεις? Παιδί. Καλά είσαι? Καλώς. Τι έγινε, θα πάει? Σε όσους λέω ότι έχω 4 κόρες τρομοκρατούνται. Μου λένε πως τα βγάζω πέρα, ότι είμαι ήρωας, όμως εγώ περνάω μια χαρά. Μου αρέσει. Εδώ είναι ο χώρος της κουζίνας μου. Εδώ θα μαγειρέψω σήμερα το βράδυ για τους φίλους μου. Εδώ είναι ο χώρος που σήμερα το βράδυ θα υποδεχθώ τους καλεσμένους μου. Εδώ θα γίνει το ποτό του καλωσορίσματος. Ελπίζω να είμαι καλός οικοδεσπότης και η τσιγκάνα που έχω επιλέξει, Τσιγκάνα! Λυκιάκη Σπιρτόζικη, να είναι εκείνη η οποία θα μου δώσει τα εύσημα. Το επιδόρπιο του Μιχάλη έχει το όνομα Αφράτη Μους Πορτοκαλιού. Βουαλά η Μους Πορτοκάλι, κυρίες και κύριοι. Έτοιμη μους, γρήγορα ψυγείο για να παγώσει. Ώρα για το ορεκτικό που είναι πουνιά του κάβουρα με γαρίδες αλλά Μπραζίλ. Πώς θα τα τυλίξεις? Το βρέχω λίγο, το κάνω έτσι και μετά το γυρνάω έτσι, να το κάνουμε και μια χαρά είναι. Το κυρίως πιάτο του Μιχάλη για το τέταρτο δείπνο της εβδομάδας είναι φιλέτο της τσιγκάνας με πατάτες au gratin. Ένα όνομα που υποδηλώνει φλογερό ταμπεραμέντο και ταξιδιάρικη διάθεση. Θα βάλουμε τις πατάτες κατά αυτόν τον τρόπο. Αραδιαστά στο ταψί. Η μία δίπλα στην άλλη για να ψηθούν ομοιόμορφα. Το κρασί σβήνει το τηγάνισμα και αρωματίζει τα μανιτάρια και το μπέικον που ξαναμπήκε στο τηγάνι. Το τραπέζι του Μιχάλη είναι λιτό και φθήνο. Αντανακλά το γούστο του οικοδεσπότη για το κλασικό. Καλησπέρα Μιχάλη, τι κάνεις? Το γλυκό να μου παγώσει και το πω. Τι κάνετε? Αυτό είναι παιδική σαμπάνια. Στη χλίδα από νωρίς. Το λέω σιγά να μην με ακούσουνε. Στην υγειά μας, παιδιά. Στην υγειά μας και στην υγειά των διδήμων, λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ. Από όπου και η έμπνευση. Αυτό τι είναι, να το γυρίσω πάλι από εδώ να το δω? Ναι, για δες. Πατάτα είναι, πατάτα. Από την εγωδέσμη του Μιχάλη δεν ήθελα να φάω. Ήθελα μόνο να την χαζεύω, να την κοιτάζω. Θα βάλουμε και αυτό εδώ έτσι. Κεράκι. Το οποίο είναι ένα καρότο το οποίο το έχω φτιάξει σε σπίρι φίνικα. Το δέντρο εννοεί. Το δέντρο εννοεί. Θα βάλω το καπελάκι μου, το ένα. Ζωγραφίζει ο Μιχάλης. Εξωτικές εικόνες. Ορίστε και τ' άλλο. 2 φοίνικες, να τους φας. Εντυπώσεις? Εξωτικό νησί. Καλά, Χαβάη. Το καρότο, φίνικας, όνειρο. Τζαμάικα, Μαλδίβες και Βάλες. Πολύ ωραίο. Σε λίγο παίρνω διατέλα, προλαβαίνετε μπροστά. Κανονίστε. Μπροστά στα κάλλη του πιάτου του ο Μιχάλης δεν καταλαβαίνει από εγκάβματα. Λάτρης του ωραίου και του φροντισμένου. Στην περίπτωση του ογκρατέν και του γυρισμένου. Να πάρω και να βάλω
τα φρεσκοψημένα φιλετάκια. Μια ατμική τσιγκάνα, Κάρμεν. την οποία θα την περιχύσω περίτεχνα από πάνω. Ολόκληρη Κάρμεν. Η σαλτσούλα τσιγκάνας. Το κύριο συστατικό είναι το μπέικον και το μανιτάρι. Πολύ ωραία. Οι πατατούλες έχουνε και τυρί. 3 τυριά. Πολλώνει τον τυριά. Κάτι είναι μπουκωμένος ο άνθρωπος. 3. Περίμενε καλέ. Λοιπόν, είδα ότι τα τελειώσαν όλα. Τα φάγανε όλοι φάγανε όλο το φαγητό τους που λένε. Αυτό είναι το καλύτερο για αυτόν που μαγειρεύει. Για να δούμε τι λένε. Αρέσει η μους. Αχ, είναι πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Από τη Φωτεινή περιμένω 1-7. 8. Νομίζω ότι από τη Λίτσα θα πρέπει να περιμένω 1-8. Μιχάλη μου, θα σου βάλω 8. Από τον Αργύρι περιμένω 1-8. Θα του βάλω 9. Η Γεωργία νομίζω θα μου βάλει 8. Για 8. Η βραδιά κύλησε πάρα πολύ ωραία. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να κάνω κάτι καλύτερο. Μπράβο σου, Μιχάλη.